Τράβα. Πες μας λίγο στο αγγλικό sound, κάνε μας την εισαγωγή. Πες μου σκύρ κλαρίνο, τρεβαλάς η κόλλα. Λάλα, ξεβρακώσκει πλάλα. Πες του στα αγγλικά αυτό. Θα μας βάλει όλους μέσα. Ο Πάνος ξέρει από εκεί. Αυτό αφορώ εγώ, Ένα last song τώρα. Very last. Θέλεις το πατάκι. Last song τώρα. You're my lover. Θα κάτσεις στο πλάγια. Κάτσε ξεπλουτός. Έλα, big boy Πάνος, big boy Πάνος. Last very long from Panos. Παίξτε μαλάκα. Για να κάνει. Κάνε ένα φίλο εδώ με τα νίκο. Εσένα λέει. Για μένα. Περίμενε, κάτσε να δω. Όχι, θα του πεις στα αγγλικά. Από το... Κάτσε από το διάμα. What is this, Νίκο, τι θα παίξεις? Θα σου πω. Ask Panos. Ask your boyfriend. Husband. One eagle. He likes very much. Very. Θα πεις one eagle was sitting. Ένας αητός καθόταν. One eagle. Ρε was sitting. Άμα του παίξεις αυτό, του χορέψου, στο λέω αλήθεια. Ποιος είναι η Τσάμκο που δεν ξέρω. Άμα του παίξεις, στα αγγλικά το έχω. Θα παίξετε μας τώρα. Πού να παίξεις? Παίξτε με μικρή δανειά. Εδώ πώς βρίσκονται. One eagle was sitting in the sun. Ας το ρε μαλάκα λίγο, σε χαλάρισε, ας το να παίξει λίγο. Άμα σου καλά φράγκο, περίμενε, έλα. Αυτό πρέπει να παίξεις εσύ και Οπ, πάμε. Έλα, το βρήκε, έλα. Έλα, σήκω πάνω να χορέψω. Πάμε, είμαι έτοιμος. Σήκω. Πέρα ένα μαντί. Εσύ τραγουδάς τώρα, Πρέπει να σε σινιάρω. Last song. Έλα, πάμε. Κάτσε όπως το λέω. One eagle. Νύχτα κατέβα. Απ' τα βουνά. Έλα, μαλάκα, σου μένα τώρα. Θα πάμε. Εντάξει. Βλέπω εδώ. 1, 2, 3. Κύριε συγκυρία, όταν ξαναμίλω, μίλω τα κουμπά σου. Μπράβο. Εντάξει παιδιά, έλα. Θα παίξει Το έχουμε, περιμένουμε. Τέτοια ώρα δεν ξέρει τίποτα ρε. Δόλα. Παίξω την Αδάριο. Έλα. Παίξε κάμα τώρα, Χριστός. Γιάννη μου το, Γιάννη μου το, κάνε μια
Τελειώσαμε τώρα. Καθίστε κάτω και Πάρε τη φάση όλοι. πάρω τον αδελφό μου που βάζει. Ασανσέρ. Δεν ξέρω τίποτα. Σαν κουμπαγιάς. Σερβέτες 3 ούλτρας. Πήγαινε η Λίλα λίγο Νίκο. Πήγαινε λίγο Νίκο. Του μπεκί ξέρω. Πήγαινε πάρεις, πήγαινε πάρεις πάσα. Θα να πας μωρά, όχι ρε. Πήγαινε στους πάσα. Να αφήσεις Νικόλα και χρόνια πολλά. Έλα. Ναι, παιδιά. Έχω πάει μπρέα και το ξέρω. Έχω πάει μπρέα. Θα πάω και πιο πάνω. Και πιο πάνω. Θωμά, κάντε λεπτά περιθώριο. Τι να κάνω. Πάνω στο όρο, πας στο τηλέφωνο. Ότι εσύ είναι καλοπροαίρετη. Πες καραμέλα. Κάνει. Πες καραμέλα ρε. Οι Έλληνες είναι πάντα καλοπροαίρετοι. Πες καραμέλα πες. Πες καραμέλα ρε. Γιατί δεν μπορεί ο μαθησμένος να πει καραμέλα. Λέει μαμαμέλα. Αλήθεια, για πες. Εγώ φταίω, Λένα. Δεν κάνουμε και τίποτα άλλο. Πες καραμέλα. Θα έρθεις Αγγλία δεν λέγει. Λένα, εγώ φταίω. Αγγλία θα θες. Και εγώ θέλω. Με το Citroën. Εννοείται. Εννοείται. Έλαμψη, μόλις είπες την πόλη. Μόλις είπες το έπρεπε κάτι. Είναι η μόνη μου ελπίδα. Τι να σου πω, αεροπλάνο Citroën υπάρχει. Ναι. Εννοείται. Αν υπήρχε θα εκεί πες. Οπότε άσο καλύτερα. Και το κομμάτι που πάρει στείλει και. Απορώ τι λέει. Πήγαινε Νίκο, μη λες. Όχι καλά. Πήγαινε μη λες. Και πρώτη φορά. Ο Πάνος μου είναι αδελφικός φίλος. Δεν τον. Και μετά μου λες γιατί δεν μπορεί να πει καραμέλα. Πες καραμέλα ρε. Πες κουλικό με την κότρα. Μην βάζεις. Όχι, εντάξει. Έβλεπες πολλούς δίφωγκους. Κάτσε. Δεν το μπορεί να ψάρεψε. Άσε καλά είμαστε. Πάμε από στο Πάμε την Πάργα. Όχι τώρα. Να φύγει η αστυνομία και μετά. Να φύγει η αστυνομία και Από μάνα να ρωτώ. Πες είμαι ακαδημαϊκός πολίτης. Πού πας αγόρε? Πάω τουαλέτ. Τουαλέτ. Πότε τουαλέτ. Τουαλέτ. Αγγλία, γι' αυτό που λέω. Πώς το... Λοιπόν, είναι τρία γερόντια. Είναι τρία γερόντια. Και λέω στον άλλο. Να αφήσεις λέει τι έπαθα, δεν έχω πάθει. Λέει τι έπαθα. Λέει έχω ρίξει, δεν ακούω. Και μου φωνάζει ο κόσμος στον δρόμο λέει. Και δεν γυρνάω. Γίνομαι τη ζωή. Λέω δεύτερο σιγάτε έχεις πάθει σύλληψη. Εγώ δεν αφήσω και δεν βλέπω. Λέω εγώ στον δρόμο γυρνάω, λέει δεν βλέπω. Λέω το λάθος σου κάνει δεν έκανε. Λέω φέτος, σε ό,τι να πείτε λέει, το μεγάλο πρόβλημα το έχω εγώ. Τι πρόβλημα είναι, λέω εγώ ξέρετε θα έμενα χέρι σου από τη γυναίκα μου, τώρα μετά από 2 χρόνια. Λέει τι κακό είναι αυτό, λέει. Όχι λέει, έχω πάρει την αλουσίδα λέει σου σπίτι. Αυτά καθαρίζουν, μαγειρεύουν, στους κουνείς. Λέει τι κακό είναι αυτό, λέει. Όχι λέει, εκεί που είχε λεβεί προχθές λέει πάνε σε σκάλη που ξεσχόλησε στην βιβλιοθήκη. Πάει και σκάλει και τα 2 τα κολουμέρια να πίσω. Είναι κύριε Δημήτρη, σας παρακαλώ, 3 φορές το κάναμε σήμερα. Δεν θυμάμαι ρε παιδιά.